Κύριε Δημούση, καλή επιτυχία καταρχήν. Σας ευχαριστώ για την συνομιλία μας στον Βήμα 90,1. Εγώ σας ευχαριστώ, κυρία Σπασινού. Καλησπέρα, καλησπέρα στην εκπομπή σας, καλησπέρα στην όμορφη πόλη σας. Βασίλη Δημούση, θα ήθελα να ρωτήσω τι έκανε τελικώς για να πάρεις την απόφαση να κατέλθεις ως υποψήφιος ευρωβουλευτής με το Σοσιαλιστικό Κόμμα και βεβαίως ποιο είναι το όραμα για την Νέα Ευρώπη. Το όραμά μας για τη Νέα Ευρώπη και η απόφαση που πήρα εγώ, όπως και όλοι οι υποψήφοι που θα είναι, ας πούμε, με το ψηφοδέλτιο του Σοσιαλιστικού Κόμματος, είναι για μια διαφορετική Ευρώπη. Μια Ευρώπη που θα είναι με τους πολίτες. Μια Ευρώπη που δεν θα έχει την νεοφιλελεύθερη πολιτική που έχει σήμερα. Με τα μεγάλα συμφέροντα και όλα όσα διαδραματίζονται αυτή τη στιγμή, ας πούμε, στην πολιτική σκακέρα. Βεβαίως, συνομιλώντας και νωρίτερα εδώ στο στούντιο με τον Μανώλη Κεφαλογιάννη, είπε ότι όπου υπάρχουν νεοφιλελεύθερες πολιτικές ανθίζει η δημοκρατία και δεν έχουμε πολλούς φτωχούς. Ο καθένας έχει την δικιά του πολιτική. Εμείς ως σοσιαλιστές έχουμε μια διαφορετική πολιτική. Η νεοφιλελεύθερη πολιτική, έτσι όπως έδειξε και μέχρι σήμερα που έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο, έκανε, ας πούμε, έβλαψε την Ευρώπη και το λαό της Ευρώπης, της κάθε μία χώρας. Για παράδειγμα, εμείς, ας πούμε, ακόμη και οι σοσιαλδημοκράτες στην Ευρώπη δεν έχουν καμία σχέση με τους σοσιαλιστές. Όπως έλεγε και ο μεγάλος ο Ανδρέας Παπανδρέου, ο σοσιαλισμός με τη σοσιαλδημοκρατία έχει τόσο σχέση όσο ο Φάντης με το Ρετσινόλαδο. Οπότε η σημερινή σοσιαλδημοκρατία έχει συμμαχίσει με την νεοφιλελεύθερη πολιτική και τα χριστιανοδημοκρατικά κόμματα της Ευρώπης, με αποτέλεσμα να υπάρχει μια πολιτική που δεν μας καλύπτει και εμάς ως σοσιαλιστές, αλλά και όπως φαίνεται και ο λαός της Ευρώπης και γενικά της κάθε χώρας. Κύριε Δημούση, ποιος είναι ο εκλογικός στόχος? Ο εκλογικός στόχος είναι ότι θα θελήσουμε όλοι μας, και εμείς στο Σοσιαλιστικό Κόμμα και όλες οι προοδευτικές δυνάμεις, να ανατρέψουν αυτή την πολιτική που είναι αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Για μια διαφορετική Ευρώπη, όπως σας είπα και προηγουμένως. Ο κάθε ένας μας από το δικό του μετερίζει θα προσπαθήσει να ανατρέψει αυτή την πολιτική. Κατά την άποψή σας, θα υπάρξουν εκπλήξεις στις ευρωεκλογές? Εκπλήξεις με την έννοια, εκπλήξεις θα υπάρξουν όσον αφορά ότι οι προοδευτικές δυνάμεις θα βγουν στο προσκήνιο. Θα ιτηθεί η πολιτική σημερινή. Αυτή ναι, θα είναι, μπορώ να πω έτσι, μια έκπληξη ίσως για τους ήδη υφιστάμενους, ας πούμε, πολιτικούς φορείς που είναι αυτή τη στιγμή, ας πούμε, στην εξουσία. Και από εκεί και πέρα θα υπάρξουν πολιτικές εξελίξεις κατά την άποψή σας? Αυτό, κυρία Στασινού, θα φανεί ανάλογα τι αποτέλεσμα θα έχουμε την επομένη των εκλογών. Γνώμη μου προσωπική είναι ότι αν θα έχουμε μία ήττα της σημερινής πολιτικής, σημερινής νεοφιλελεύθερης πολιτικής, κατά τη γνώμη μου θα έχουμε και πολιτικές εξελίξεις, ας πούμε, την επόμενη μέρα. Κύριε Δημούση, ποια θα είναι τα κυρίαρχα θέματα στην ατζέντα για τις ευρωεκλογές? Ποια είναι τα κυρίαρχα θέματα που θα πρέπει κατά την άποψή σας να τεθούν ως κυρίαρχα στο Ευρωκοινοβούλιο και σε σχέση πάντα με την Ελλάδα? Όσον αφορά και γενικά για την Ευρώπη αλλά και για την Ελλάδα να μιλήσουμε, αυτό που ενδιαφέρει τον απλό πολίτη, τον Έλληνα πολίτη, όπως εμείς είμαστε αυτή τη στιγμή υποψήφιοι, είμαστε μέσω, γιατί μια Ελλάδα, μια περιφέρεια, τον ενδιαφέρει να παταχτεί η ανεργία και να έρθει η πραγματική ανάπτυξη. Δηλαδή η ανάπτυξη που θέλει ο κάθε Έλληνας πολίτης και ο κάθε Ευρωπαίος πολίτης, άμα το πάρουμε κάθε ένα ξεχωριστά για την κάθε χώρα. Θα προσπαθήσουμε να δώσουμε πραγματική ανάπτυξη μέσω από πολιτικές προοδευτικές. Γιατί μέσα από νεοφιλελεύθερες πολιτικές, αυτό που είδαμε μέχρι στιγμής ήταν να έχουμε τεράστια ανεργία και πολύ χαμηλά εισοδήματα. Όταν ο χαμηλότερος μισθός, ο κατώτατος μισθός είναι των 400 ευρώ και όταν υπάρχει απασχόληση λίγων ωρών, αυτό δεν είναι πολιτική και δεν είναι το αύριο της Ευρώπης και το αύριο του κάθε νέου ή κάθε εργαζόμενο πολίτη. Μάλιστα. Αισιόδοξος? Αισιόδοξος. Από φύση μας οι σοσιαλιστές είμαστε αισιόδοξοι και πάντα με πρόγραμμα και αγώνα προσπαθούμε και θα κάνουμε το καλύτερο δυνατό. Όλες οι προοδευτικές δυνάμεις ως σκοπό και στόχο αυτό έχουν. Θα είναι και μια μέτρηση δυνάμεων, κύριε Δημούση, για σας αυτή?
Φυσικά, βέβαια αυτό δεν πρόκειται, ας πούμε, να μας απογοητεύσει, γιατί είμαστε ένα νέο κόμμα, ένα κόμμα που ξεκίνησε τώρα, αλλά με τις δυνάμεις αυτές που θα συγκεντρώσουμε και θα συνεχίσουμε, δεν θα είναι... Αυτό είναι μια πρώτη αφετηρία. Ξεκινάμε με τις ευρωεκλογές και συνεχίζουμε. Και έπεται συνέχεια. Ωστόσο το βάπτισμα γίνεται μέσα από τις ευρωεκλογές, έτσι δεν είναι? Ναι, φυσικά γίνεται μέσα από τις ευρωεκλογές. Θέλω να σας ευχαριστήσω, να ευχηθώ καλή επιτυχία και βεβαίως θα έχουμε την ευκαιρία να τα ξαναπούμε, κύριε Δημούση. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, γεια σας. Γεια και χαρά.